πάτε. Μετά. Τώρα. Θα μας τη κλέψει κανείς. Όχι, ένας ένας πάει. Ναι. Ρε το στερεώνω γιατί δεν με μου το ρίξει αυτός εκεί που κρεμιέται. Το τέρμα. Αν το στερεώσω πίσω από τα δίκτυα, αν βάλω τα δίκτυα πίσω από το κινητό. Απλά πήγαινε από την ίσο δεν ξέρω εδώ. Θα ρίξει το κινητό έτσι. Θα γελάσουμε. Έλα! Έλα ρε. Έλα μη μου σπάς τα νεύρα. Θα στο ρίξω. Έλα μη σου γαμίσω. Αυτό τραβάει. Αυτό τραβάει. Τραβάει. Όχι. Ναι. Χωρίς είναι βλάκα. Σκάσε. Θα φας κάρπα. Πάμε. Να γυλάσεις το νερό. Το έχω πιει όλο σήμερα. Πάμε, λάτο. Εγώ Ένα βαριέμαι. λεπτό να... Κι εγώ βαριέμαι. Πλάκα. Όμως το φάγατε το χάτρικ από μένα, 3-0. Δεν με νοιάζει. Μπέλγκα. Κάτσε. Ναι, χτες έπαιξε ο Μπέλιγχαμ, ήταν με... Ποιος έβαλε γκολ? Η το Αγγλία ένα- με Σερβία. Είδα το ένα μήχρονο που προηγήταν η Αγγλία με 1-0 και μετά δεν είδα εκείνης. 1-0. Ναι, Πάνω πόσες φορές έχουμε χάσει από την Ιταλία, Αλβανία. 5. Μια φορά δεν είχε βγει 1-0. Ναι. Τι είχε μετά? Σε πρώτο ημίχρονο. 1-0 Να λέω την αλήθεια, η Ιταλία την έχει ένα μεταστατικό. Όχι. Είναι άλλο επίπεδο. Όμως δεν έχει άμυνα. Καλή. Ναι, Έχει αλλά Μπονούτσι. Και Τζελίνη. η Ελλάδα αποκλείστηκε. Μην ξεχνάτε ότι η Ιταλία είχε 4 World Cup. Euro. World Cup. Και Euro έχει. Στα μόλις τώρα θα κάνει το πολύ. Και ότι η Ελλάδα έχει ένα Euro, γι' αυτό σας περνάμε εμείς οι Έλληνες. Αλλά και εσείς Έλληνες. Δεν ξέρουμε, απλώς έχει τώρα προετοιμαστικά για το 26, το World Cup. Ναι, αυτό. Ενώ εσάς στην Αλβανία δεν σας έχει βάλει. Εσάς δεν σας έχει βάλει στο World Cup επειδή χάνετε από το Euro. Ενώ εμείς Όμως η Ελλάδα η- επειδή έχουμε βάλει έστω και ένα γκολ με τη Γερμανία μας προχωράμε και με τα Μάλτα 2-0. Αν κερδίσουμε το World Cup θα πάμε. Δεν μπορώ να τις πω σε όλες. Στο YouTube. Καλά πάμε για να παίξουμε, για να κερδίσω κι εγώ μια φορά το World Cup. Έλα Χρήστο! Δεν ήμουν έτοιμος, sorry. Δεν το δείχνω. Αυτός εδώ. Δεν είναι γκολ. Πάλα, πάνω. Ο νικητής του Euro και του Copa America θα παίξουν τελικό. Κάτι τέτοιο, Φαντάσου Αργεντινή με Πορτογαλία. Το 60 σκορ. Πάμε. Θα πάμε σουτάκια. Όχι, όχι, πάμε κανονικό, Σουτάκια, δεν έχει νόημα, εγώ βαριέμαι. Θα πάμε διπλό. Όχι, Διπλό. όρσε με να Εσύ με το πάνω και εγώ με τη Σταύρο. Όχι. Είσαι καλό. Σε όλο ρε, σε όλο. Σε όλο, ναι. Θα κουραστούμε ρε, 4 άτομα. Το έχουμε τα προπόνια. Καλά, δεν το έχει πάρει. Μην τη διώξω μαλάκα. Εντάξει, τώρα πάτε και μετά πάμε. Όχι, θα την πάρει ο Χρήστος. Σάδο μην τρέξεις. Δεν πάω. Σταύρο! Έλα να του ρίξω στάκι. Σάδρο. Θα πάρω χαλκίδα γάλτη καινούργια. Ναι, αντίτα, αντίτα. Από τον κόσμο. Ανάγκη.
Αυτό το βίντεο ξέρεις που θέλω να το στείλω στον Ιωνικό Αστέρα. Έλα ρε βλάκα. Ότι είσαι εσύ. Ένα λεπτό. Τώρα, Έτσι είσαι.